Κοντά μας έχουμε την τιμή και τη χαρά να παρευρίσκεται ο Πανοσολογιότατος Αρχιμανδρίτης Μετσόβου, ο πατέρας Σεραφείμ, τον οποίο θα παρακαλέσουμε να έρθει να μας κάνει ένα χαιρετισμό και να μας πει ό,τι άλλο εκείνος, να μας καταθέσει στο συνέδριό μας, ό,τι άλλο εκείνος νομίζει ότι θα μας βοηθήσει όλους. Πατέρα Σεραφείμ, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Εύχομαι καλή επιτυχία και λυπάμαι που το εύχομαι, γιατί στην Ελλάδα μιλάμε για τα αυτονόητα πάρα πολλές φορές και από τον ορεινό όγκο της Πίνδου όπου έρχομαι να μεταφέρω όλο αυτό το οξυγόνο, το πνευματικό οξυγόνο, σε μια κοινωνία όπου ταλανίζεται από τα προβλήματα, σε μια πατρίδα που την αγαπάμε πάρα πολύ και σε μια πίστη η οποία πολλές φορές προδίδεται από μας τους ίδιους. Εύχομαι να μας φωτίζει ο Θεός, ώστε αυτά τα αυτονόητα να ξαναγίνουν τρόπος ζωής μας και να μην ανταλλάσσουμε εύκολα όλο αυτό τον πολιτισμό των χιλιετιών που έφτασε μέχρι τις μέρες μας με καθρεφτάκια και ψεύτικα πλαστικά διαμαντάκια, όπως πάθαν δυστυχώς στην Αμερική οι ηθαγενείς. Χρειάζεται παιδεία, χρειάζεται επανελληνισμός, όχι μόνον σε μας αλλά και στην ανθρωπότητα, γιατί μόνον αυτό έμεινε ως παρηγοριά και ως αισιόδοξο μήνυμα και έχουμε ευθύνη ότι πρέπει να επιμείνουμε εκτός από τα υλικά αγαθά στη γλώσσα μας, στον πολιτισμό μας, γιατί χωρίς αυτά δεν μπορεί να ζήσουμε. Ήδη παρατηρούμε ότι δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Η απουσία των αρχαίων από τα σχολεία κάνει ορατό πλέον το πρόβλημα. Μπορούν όλες οι επιστήμες να προχωρούν, αλλά προχωρούν με ένα δεδομένο, τη γλώσσα. Αν δεν υπάρχει γλώσσα, καμία επιστήμη δεν μπορεί να προχωρήσει και θα βυθιστεί σε τέλμα και όχι μόνο δεν θα προχωρήσει, αλλά χωριζωμένη των αρετών θα γίνει πανουργία και η πανουργία θα φέρει καταδυνάστευση στον άνθρωπο, θα του στερήσει την ελευθερία του και θα μεταβληθούμε σε άβουλη μάζα. Αυτό τώρα που έχω να σας πω, επειδή εγώ είμαι θεολόγος, δεν είμαι φιλόλογος, μια Κυριακή το πρωί πριν τη λειτουργία, όπως ετοιμαζόμουν, επειδή είχα παρακολουθήσει στο διαδίκτυο τον κύριο Χατζηγιαννάκη, που το ευχόμαστε και περαστικά και λυπούμαστε που δεν είναι εδώ, άρχισε το μυαλό μου ξαφνικά να σκέφτεται κουγουχού, τουδουθού, πουβουφού. Και πώς μου ήρθε το εξής, θα χρησιμοποιήσω λίγο τον πίνακα. Δεν γνωρίζω αν αυτό που θα σας υποβάλω για εξέταση και να μου πείτε τη γνώμη σας, το έχει πει κάποιος άλλος. Αν το έχει πει, είναι λίγο περιττό το ότι θα σας το πω κι εγώ ξανά. Αν δεν το έχει πει, είναι μια ευκαιρία για σκέψη και για συζήτηση. Γράφω τη λέξη πελασγός. Από την ελληνική γλώσσα ξέρουμε ότι υπάρχει που, βου, φου, τα οποία εναλλάσσονται. Φέρτε το εδώ αν θέλετε. Ξέρουμε επίσης ότι υπάρχει κου, γου, χου.
Αν λοιπόν αντικαταστήσουμε το που με βου, πάει βέλασγος. Αν αντικαταστήσουμε το γου με χου, πάει πέλασχος, βέλασχος. Και επειδή η ελληνική γλώσσα έχει και την εφωνία, έφυγε και έγινε βλάχος και μένει η λέξη του πελασγού μετασχηματισμένη σε βλάχο και είναι τρομερό αυτό αν οι επιστήμονες της γλώσσας το επιβεβαιώσουν ότι μπορεί ο συλλογισμός αυτός να είναι σωστός. Θυμηθείτε όμως ότι η Θεσσαλία ονομαζόταν Μεγάλη Βλαχία και η Αττολοκρανανία Μικρή Βλαχία. Και υπάρχει και σήμερα ο όρος Δήμος Πελασγίας. Ταυτίστε τα και θα δείτε ότι ούτε εκλατινίστηκαν, ούτε ξελληνίστηκαν, ούτε ήρθαν απ' αλλού, αλλά όσοι λατινοφωνούν μάλλον είναι πελασγοί όσον αφορά τουλάχιστον τη γλώσσα, τα υπόλοιπα θα τα βρουν οι αρμόδιοι επιστήμονες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι να πούμε, πραγματικά έχουμε μείνει έκθαμβοι και μάλιστα, φίλε κύριε Αριστέα, έχεις βρει έναν όχι συμπαραστάτη, αλλά και εγώ συνειδηπόρο στην έρευνά σου. Συγχαρητήρια, έβγε, δεν έχουμε τι να πούμε, πραγματικά μας αφήσατε νεούς. Μπράβο σας, συνεχίστε και εμείς κοντά σας. Και εμείς κοντά σας, πραγματικά ήταν μια πολύ θαυμάσια έκπληξη ο σημερινός σας λόγος, πατέρα Σεραφείμ. Ευγνώμονες.